Part 3. Οκ, θα κάνουμε κάποιες απαντήσεις για το YouTube. Πώς πήγαινες στο YouTube, τι έκανες όταν ήσουν στο YouTube. Και όσοι δεν έχετε δει τα υπόλοιπα, πάτε δείτε και μετά δείτε το Part 3. Ναι, όσοι δεν έχετε δει τα υπόλοιπα, να πάτε να τα δείτε γιατί είναι. Πρέπει να τα δείτε. Εγώ ξεκίνησα το YouTube όταν ήμουν 7 χρονών. Και να πω σε αυτό το σημείο ότι τώρα ξανακάνουμε την εισαγωγή σε όσους βλέπουν πρώτα το Part 3. Σας είπαμε εμείς όμως να πάτε να δείτε και τα υπόλοιπα. Όποιος δεν θέλει, εντάξει, μπορεί να δει και αυτό. Όποιος δεν θέλει, εντάξει. Και θα καταλάβει. Και να μην ξεχάσετε τη γατούλα μας που είναι μπροστά, εδώ στην κάμερα. Γαμπριέλα. Ξεκινάμε. Η πρώτη ερώτηση ποια είναι? Κατακούμα που δεν είπαμε. Θα κάνουμε μια ομαδική με τις κολλητές μας και τον κάμεραμαν, τον Χρήστο. Οπότε να πάτε να μας κάνετε subscribe, θα σας ενημερώσουμε πότε θα γίνει αυτό. Θα σας ενημερώσουμε πότε θα γίνει αυτό. Και αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε. Ποια είναι η πρώτη ερώτηση? Πρώτη ερώτηση. Πρώτη ερώτηση, όχι, τέταρτη. Τέταρτη ερώτηση. Λοιπόν, πάλι σχόλια για τον κάμεραμάν είναι, παιδιά, δηλαδή έλεος, μην γράφετε άλλα για το... Παιδιά, πάλι σχόλια για τον κάμεραμάν είναι, μην γράφετε πάλι για τον κάμεραμάν. Λοιπόν, λέει, ο κάμεραμάν τραβάει χάλια, η ανάλυση του tablet Android σου είναι χάλια. Σταμάτα τώρα τα βίντεο, μόνο που τα βλέπω να γουλιάζω. Βγες τώρα από τα shorts, γιατί το χρώμα που θα υπάρχει στα βίντεο, στα short, θα είναι πολύ καλύτερη. Επίσης θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί είσαι τόσο τέλεια, τόση ώρα πλάκα σε κάνω. Πώς τα κατάφερες τόσο καλά, είσαι πανέμορφη και τα κάνεις όλα τέλεια το βίντεο. Παιδιά, στρέχει, το πήγαινε για χάλια, για πλάκα και μετά το πήγε ότι είσαι τέλεια. Ωραίο. Μπράβο σου. Οκ. Πάμε. Η πέμπτη ερώτηση ποια είναι? Είπαμε. Πέμπτη. Η ανάλυση είναι τέλεια. Αλήθεια σου λέω. Ο κάμεραμαν δεν κουνιέται ποτέ. Το κρατάει ολόι στην κάμερα, δεν ακούγεται κανένας εξωτερικός ήχος, αλλά θα σας πρότεινα να πάρετε ένα μικρόφωνο που να μπαίνει στην μπλούζα. Επίσης θέλω να σε ρωτήσω το πώς δεν στεναχωρέθηκες με τόσα κακά σχόλια, γιατί είδα στα πρώτα βίντεο ότι κάποιους έγραφαν φρικτά σχόλια. Ναι, αυτό ήταν αλήθεια. Ο κάμεραμαν είναι πολύ καλός και κάνει πολλά χρόνια κάνει βίντεο και τέτοια. Για μας. Σε 3 μέρες κλείνουμε τα 3 χρόνια του YouTube της Μαριλένας. Γι' αυτό πάτε κάντε ένα subscribe και ένα like για να χαρούμε το εορτάζουν. Επίσης πατήστε και το καμπανάκι να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζει βίντεο. Και αν σας αρέσει, κάντε ένα like και subscribe. Πρέπει. Η έκτη ερώτηση. Η Γαμπριέλα αυτό λέει, ότι πρέπει. Πρέπει η Γαμπριέλα. Ναι, πρέπει. Έξι ερώτηση. Γιατί δεν παράτησες την καρδιά σου? Μου κάνει μεγάλη εντύπωση, γιατί κάποιοι από τόσες φρικτές απαντήσεις και σχόλια που δεν σε πίστευε κανένας, μόνο η οικογένειά σου, συνήθως τα παράτησαν. Εσύ πώς διάδεξες? Είσαι πάρα πολύ δυνατή και πανέμορφη. Τα βίντεο σου είναι τέλεια. Αυτό είναι αλήθεια. Έχουμε τέλεια βίντεο και να πω ότι προσπαθούμε πάρα πολύ. Κάνουμε κάπως σαν 2 μέρες για να κάνουμε ένα βίντεο και είμαστε πάρα πολύ καλοί και προσπαθούμε πάρα πολύ. Μόλις τώρα έπαιξε. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Να σε ρωτήσω κάτι. Εσύ αυτές τις φίλες τις έχεις ακόμα, γιατί αυτές προσπάθησαν να σε πληγώσουνε.
Για να σου πω την αλήθεια, με λένε Γκαμπριέλα και θέλω να με βάλεις ένα βίντεο σου. Θέλει να τη βάλει σε βίντεο. Αυτό θα το προσπαθήσουμε κάπως. Θα το προσπαθήσουμε κάπως, θα βάλουμε κάποιο σχολείο σε λογικά καρτίτσα. Όσοι κάνουν subscribe και like. Ναι, άμα Subscribe δεν και έχεις... like, τότε μπορούμε να κάνουμε. Μπορεί. Από τώρα, από αυτό το Q&A, θα βάζουμε και άτομα στα βίντεο μας. Μπορεί. Μπορεί να παίρνουμε βιντεοκλήσεις και να τους βάζουμε μέσα στο βίντεο. Ή για να ακούγεται η φωνή τους. Γιατί πρέπει και πρέπει. Και κάτι το λέει. Πρέπει και πρέπει. Στο λέω. Εγώ ακόμα δεν έχω αυτούς τους φίλους και μην λέτε ποιοι είναι οι φίλοι. Εντάξει, μην ψάχνετε για φίλοι. Δεν λέμε ονόματα. Ναι, γιατί δεν τους έχω φίλες, φυσικά. Γιατί αυτοί με κοροϊδεύαν, αλλά εγώ δεν άκουσα αυτούς. Αλλά για την καρδιά σας, την καρδιά μου. Την καρδιά, Πάμε στην 7η ερώτηση. Λοιπόν, πάμε. Η γάτα σου είναι πολύ γλυκιά. Βέβαια για άλλο εγώ σου έκανα ερώτηση. Ευχαριστούμε. Τι? Ευχαριστούμε, είπα. Α. Δεν άκουσα για το. Λοιπόν. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Γιατί τα βίντεο... όχι, αυτή είναι έτσι 8. Λοιπόν. Lena, I'm gonna take Molly out. Put it on. Η γάτα εδώ. Εδώ. Alright.